Εγώ πια. Γίνεται σαν ανάποδα να πέσουνε. Τα γαμμένα τα βράχια. Mm. Ξέρεις που τσιμπάνε. Έλα. Τι είναι η μικούτσικη. Μικρή είναι αυτό. Βγάλε. Άντε ρίχνε. Έλα θα φύγει. Μπορεί τώρα να μην φύγει. Σε λίγο θα ζωντανέψει. Νάτι, άρχισε. Έλα. Τι μεγάλη. Ακόμα δεν είναι φύγει. Δεν πειράζει, ρίξτε και εκείνη μέσα. Μεγάλη. Δεν έκανε κοπάνα η μικρή. Άρα καταγγίγηση ρε. Παθαίνει τίποτα. Φύγε αυτή. Για να την πρόξω με το ξύλο. Άσε βρε, τα φύγουνε. Θα πάρουμε λίγο τέτοιο. Λίγο οξυγόνο. Βρωμοξυγόνο θα πάνε από εδώ. Τώρα αυτό γέμισε εδώ πέρα από τέτοιο. Κοίτα, λάσπη. Να φεύγει, άρχισε και φεύγει. Θα τις μπρώξω τώρα. Θα τις μπρώξω. Μπρόξε. Πάει. Άιντε. Έλα. Άιντε. Βγάλε μόνο. Τι κάνεις. Το ξύλο έπιασα και λερό. Πού είναι ρε. Κάτω από τα σκουπίδια. Να τη μία. Άρχισε. Να και άλλα και εδώ είναι.